Ναι. Έχει δικαίωμα ο ασθενής, έχει δικαίωμα ο συγγενής να ρωτάει ποια είναι η μέγιστη επιτρεπτή δόση. Και το λέω αυτό για να τονίσω αυτό το δικαίωμα πάνω στη δοσολογία των φαρμάκων και όχι για να πούμε ότι αυτά μπορείτε να τα δείτε άνετα και οπουδήποτε στο ίντερνετ, αλλά και στο φυλλοδικαιό του φαρμάκου. Μόνο γι' αυτό έβαλα αυτή τη διαφάνεια. Κανένα άλλο λόγο. Δηλαδή, άμα ανεβούμε τις επιστρεπτείς, τι θα γίνει? Θα έχουμε κίνδυνο για περισσότερες παρενέργειες. Και βέβαια μπορεί κάποιες φορές να χρειαστεί να ανέβει κάποιος, γιατί μπορεί να είναι μια πολύ δύσκολη περίπτωση, αλλά θα πρέπει πάλι να ενημερωθεί και ο ίδιος ασθενής και η οικογένειά του ότι χρειάζεται περισσότερη επαγρύπνηση, παθολογική και καρδιολογική παρακολούθηση πιο συχνή, ανατρίμηνο, αναδίμηνο. Θα ήθελα εδώ να σε διακόψω, Ειρήνη, να πω ότι η πληροφόρηση είναι υποχρέωση των επαγγελματιών ψυχικής υγείας. Όχι μόνο γιατί έχει δικαίωμα να μάθει ο ασθενής και η οικογένειά του, αλλά και για να αποφύγουν τη σύγχυση και την παραπληροφόρηση. Και φυσικά, το να νομίζεις ότι κρατάς τις πληροφορίες για τον εαυτό σου σήμερα, αυτό αποτελεί μια πλάνη, διότι μπαίνει κάποιος στο ίντερνετ και πολύ εύκολα μαθαίνει. Μπαίνει σε sites και εύκολα βλέπει και τα συμπτώματα της ψύχωσης και τα φάρμακα τα οποία κυκλοφορούν, και νομίζω ότι χρειάζεται να διεκδικεί ο κάθε ασθενής και από οποιαδήποτε πάθηση και αν πάσχει από τον γιατρό του εξήγηση. Και νομίζω ότι σιγά σιγά πηγαίνουμε προς αυτό το μοντέλο. Οι νέοι γιατροί και οι νέοι επαγγελματίες υγείας, δεν θα το περιορίσω στην ψυχική υγεία, νομίζω ότι πραγματικά έχουν έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο προσέγγισης και ενημερώνουν. Ελπίζω αυτό βέβαια να επεκταθεί. Και η χώρα μας, θα με επιτρέψετε να πω, ότι είναι λίγο πίσω σε αυτό τον τομέα, οπότε υπάρχουν πολλά περιθώρια βελτίωσης. Θα ήθελα όμως να συνεχίσει η Ειρήνη. Να πω λίγα πράγματα μόνο για την... Δεν κατάλαβα ακριβώς για την βάλετε την δοσολογία, γιατί το θέμα είναι η σύγχρονη αντιμετώπιση των συμπτωμάτων της ψύχωσης, αλλά δεν πιστεύω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι εδώ πέρα είναι γιατροί. Και όταν θα δουν αυτή τη δοσολογία, είναι σαν να λέμε ότι τελικά οι ασθενείς θα είναι σπίτι και θα παίρνουν φάρμακα που την δοσολογία θα την διανοήσει κάποιος που δεν είναι γιατρός και ότι είναι τόσο απλό να πάρει κάποια χάρτη και να ανεβάσει. Εκεί η ιδέα περί της δοσολογίας. Όχι, δεν το είπα γι' αυτό. Είναι καλή ερώτηση. Η σύγχρονη αντιμετώπιση είναι η αντιμετώπιση που λέει ότι τα φάρμακα δεν μπορούν να δίνονται σε όποια δοσολογία ή απλά για να γνωρίζουμε ότι ο γιατρός κάνει λάθος. Ναι, ακριβώς. Και αυτό αναγράφεται και μέσα στο φυλλοδικαιόν ενός φαρμάκου. Δηλαδή, ο θεραπευόμενος θα αγοράσει ένα φάρμακο που εκεί μέσα το λέει αυτό. Θέλω να πω ότι η σύγχρονη αντιμετώπιση λαμβάνει υπόψη τα ανώτερα επιτρεπτά όρια κάθε φαρμάκου. Δεν δίνουμε φάρμακα, αυτό που λέει ο λαός, με τις χούφτες. Και με συγχωρείς πάλι να διακόψω, ότι η σύγχρονη αντιμετώπιση είναι η από κοινού λήψη απόφασης. Την απόφαση δεν την παίρνει μόνο ο γιατρός, την παίρνει ο γιατρός σε συνεργασία με τον ασθενή. Αυτή είναι η σύγχρονη αντιμετώπιση. Και φυσικά αυτό μπορεί να γίνει μόνο όταν ο ασθενής είναι ενημερωμένος. Χρειάζεται λοιπόν να ξέρει ποιες είναι οι δόσεις των φαρμάκων. Μου επιτρέπετε, απλά επεκτείνοντας αυτό που λέτε, ότι αν μιλάμε για μια σύγχρονη αντιμετώπιση, μιλάμε για συμπόρευση. Απλά συνεχίζοντας αυτό που λέτε, μιλάμε για συμπόρευση και όχι μια παλιότερη εικόνα που έχουμε να μάχεται ο γιατρός και ο συγγενής πάνω από το κεφάλι κάποιου ασθενή που θεωρείται άβουλος ή οτιδήποτε. Αυτή είναι μια εικόνα που θέλω να πιστεύω ότι ανήκει όλος διόλου στο παρελθόν. Και ότι μέσα στη σύγχρονη αντιμετώπιση είναι το να συμπορευτεί ο επαγγελματίας με τον πάσχοντα και με τους φροντιστές του, που είτε είναι συγγενικά πρόσωπα είτε είναι οι άνθρωποι που συμβιώνουν μαζί με την νόσο και με την καθημερινότητα. Μιλάμε για μια προσπάθεια συμπόρευσης, όπως λέτε, και σίγουρα μακριά από εμάς κάθε διαφορετική εικόνα. Ίσως η κυρία, είναι γνωστή μου κοπέλα, έρχομαι συχνά εδώ, δεν έχει επισκεφτεί τις κλινικές μας που υπάρχουν στην Αθήνα σπαρμένες και γνωρίζουμε τι γίνεται. Γι' αυτό το λέω και μιλάω για μια πορεία που πρέπει να μπαίνει σε στόχος, ας πούμε, και των επαγγελματιών και οτιδήποτε. Να πούμε λόγια για την κλοζαπίνη, το γνωστό Levonex, ένα φάρμακο. Απλά δύο πληροφορίες γι' αυτό. Αυτό το φάρμακο ήταν το πρώτο άτυπο, το πρώτο νεότερο δηλαδή αντιψυχωτικό. Όμως είχε παρενέργειες αιματολογικού τύπου.
Είναι ένα φάρμακο αρκετά αποτελεσματικό. Το δίνουμε συνήθως στις πιο ανθεκτικές περιπτώσεις, που είναι περίπου το 30% των ατόμων με σχιζοφρένεια. Είναι ένα καλό φάρμακο, όμως έχει την ιδιαιτερότητα ότι χρειάζεται συχνές αιματολογικές μετρήσεις για αυτούς που το παίρνουν και βέβαια είναι και μια επιπλέον επιβάρυνση για την οικογένεια όλο αυτό, γιατί υπάρχει κίνδυνος να πέσουν πάρα πολύ τα λευκά αιμοσφαίρια του αίματος. Και βέβαια απαιτεί και συχνή καρδιολογική εκτίμηση. Δεν την απαιτούν τόσο πολύ τα υπόλοιπα φάρμακα. Σας μίλησα πριν για το μεταβολικό σύνδρομο, που είναι αυτό που μας απασχολεί με τα νεότερα φάρμακα, με τα οποία δεν έχουμε τόσο πολύ κινητικού τύπου παρενέργειες. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε το μεταβολικό σύνδρομο. Πότε προκαλείται αυτό και θα σας πω σε λίγο ποια είναι και τα κριτήριά του. Πότε προκαλείται αυτό το μεταβολικό σύνδρομο? Κυρίως με την κλοζαπίνη, το λεπονέξ δηλαδή, την ολανζαπίνη, το ζιπρέξα, λιγότερο με άλλα αντιψυχωτικά, όπως είναι το σεροπουέλ, όπως είναι το ρισπερντάλ, σε πολύ μικρότερο βαθμό. Ποιοι είναι οι πιο ευάλωτοι και πότε υπάρχει μεγαλύτερος κίνδυνος? Σε νέους ασθενείς. Όσο πιο νέος είναι κάποιος ηλικία, τόσο πιο επικίνδυνο είναι να αναπτύξει μεταβολικό σύνδρομο. Όσο πιο μικρό σωματικό βάρος έχει. Ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να ζυγίζει περισσότερα κιλά, για κάποιο λόγο δεν είναι τόσο ευάλωτος. Ένας άνθρωπος που είναι αρκετά αδύνατος είναι ευάλωτος στο μεταβολικό σύνδρομο. Με την καλύτερη ανταπόκριση στη θεραπεία. Παράδοξο αυτό, αλλά όντως συμβαίνει. Οι άνθρωποι που ανταποκρίνονται καλύτερα σε ένα φάρμακο, και ειδικά σε αυτά τα φάρμακα, έχουν περισσότερες, όπως έχει δείξει η έρευνα μέχρι σήμερα, περισσότερες πιθανότητες να αναπτύξουν μεταβολικό σύνδρομο. Αυτοί που έχουν βέβαια αύξηση της όρεξης κατά τη θεραπεία, γιατί όπως λένε αρκετοί, τα φάρμακα δεν παχαίνουν, το φαγητό παχαίνει ουσιαστικά. Άρα όταν κατά την έναρξη της θεραπείας αυξηθεί η όρεξη, έχουμε μεγαλύτερο κίνδυνο για μεταβολικό σύνδρομο. Και απαιτείται βέβαια μέτρηση και στην αρχή της θεραπείας, πριν πάρει κανένας φάρμακο, αυτό που λέμε BMI, δείκτης μάζας σώματος. Μια απλή μέτρηση και στο ίντερνετ υπάρχει φόρμουλα που βάζεις μέσα τα κιλά σου και το ύψος σου και στο υπολογίζει αμέσως. Βάρος ανά ύψος στο τετράγωνο. Το BMI είναι μια αποτελεσματική να είναι άτυπης που έχω αγωνιστεί σε σωματική διάταση και ήταν ένας όρος μέτρησης μόνο για στατιστικά στοιχεία σε μεγάλα νούμερα. Το ξέρω, τις συστάσεις των αθλητών. Δεν δείχνει τίποτα το BMI για έναν ελληνικό αθλητή. Σου λέει άμα είσαι υπέρβαρος ή υπαχύς. Για τον αθλητή δεν δείχνει κάτι, για τον μέσο άνθρωπο όμως δείχνει αρκετά πράγματα. Δεν το βλέπουμε στον καθρέφτη, δεν το μετράμε. Έχει σημασία όμως για τον γιατρό, και για τον ίδιο τον θεραπευόμενο και για την οικογένειά του, γιατί παίρνεις κάποιες αποφάσεις όσον αφορά τη θεραπεία, το φάρμακο που θα χρησιμοποιήσεις, γιατί όπως είπαμε κάποια φάρμακα έχουν μεγαλύτερο κίνδυνο, και έχει σημασία γιατί πρέπει να συστήσεις και κάποιες διατροφικές οδηγίες. Απλά ήθελα να πω. Το ξέρω όμως όσον αφορά ειδικά τους αθλητές. Προσέχουν το βάρος. Ειδικά για τους αθλητές, ξέρω τις ενστάσεις. Ναι. Συγγνώμη, θέλω να ρωτήσω κάτι εντελώς προσωπικού. Επειδή εγώ προσωπικά είμαι λήπτης, έτυχε να πίνω το σερικουέλ. Ναι. Πότε το βάρος, σε ποια ποσότητα το βάρος είναι ανησυχητικό? Ας το πούμε, σε ανάμεσα και να πούμε υπέρβαρος, ούτως ή άλλως. Δηλαδή που ανησυχώ, ας το πούμε. Ανησυχούμε όταν κάποιος είναι υπέρβαρος, ναι. Δηλαδή. Θα σας δείξω λίγο την επόμενη διαφάνεια που απαντάει λίγο σε αυτό που λέτε. Το BMI, αν το βάλετε, τέλος πάντων μας δείχνει αν είμαστε στο φυσιολογικό όριο, στο φυσιολογικό εύρος, αν είμαστε λιποβαρείς, αν είμαστε υπέρβαροι, αν είμαστε παχύς αρχής. Είναι ένας αδρός διαχωρισμός, όπως είπε πριν και ο κύριος. Εντάξει, δεν είναι η πραγματική ζωή, αλλά είναι ένα μέτρο για να μπορούμε να μιλάμε έτσι και να συνεννοούμαστε. Οπότε θα πούμε ότι κάποιος πάσχει από μεταβολικό σύνδρομο. Όταν υπάρχουν τρία από τα κόλπα. Δηλαδή το μεταβολικό σύνδρομο δεν είναι ότι κάποιος είναι παχύς. Έχει BMI δηλαδή υψηλό. Είναι συγκεκριμένοι παράγοντες που λέμε ότι κάποιος έχει μεταβολικό σύνδρομο. Όταν το σάχαρο νηστείας είναι πάνω από 100, όταν η αρτηριακή πίεση είναι πάνω από 130-185, απλοί δείκτες. Όταν τα τριγλικερίδια είναι πάνω από 150, όταν η HDL, η καλή χολυστερίνη που λέμε, είναι λιγότερο από 40 στους άντρες και λιγότερο από 50 στις γυναίκες, όταν η περιφέρεια μέσης, την οποία μπορεί να μετρήσει και ο ίδιος ο θεραπευόμενος και ο γιατρός βέβαια με μια απλή μεζούρα,
την ώρα που κάνουμε την εξέταση. Είναι πάνω από 102 εκατοστά για τους άνδρες, πάνω από 88 για τις γυναίκες. Όταν υπάρχουν 3 από αυτά, μιλάμε ότι υπάρχει μεταβολικό σύνδρομο. Χρειάζεται να το εκτιμήσουμε. Αν κάποιος πριν ξεκινήσει τη θεραπεία έχει κάτι τέτοιο χωρίς τα φάρμακα. Και χρειάζεται βέβαια να το παρακολουθούμε στη συνέχεια της θεραπείας, σε περίπτωση που κάποιος αναπτύξει κάτι τέτοιο ή σε περίπτωση που παίρνει, είπαμε, τα πιο ύποπτα φάρμακα για την ανάπτυξη του συνδρόμου, τα πιο, ας το πούμε, αυτά που ενοχοποιούνται πιο πολύ. Και τι κάνουμε βέβαια στη σύγχρονη αντιμετώπιση της ψύχωσης, όπως λέει και η παρουσίασή μας. Παίρνουμε αρχικά, πριν ξεκινήσουμε το φάρμακο, παίρνουμε ένα λεπτομεριακό ιστορικό, να δούμε τι γίνεται. Άρα, ο άνθρωπος που έχουμε μπροστά μας έχει κάποια καρδιολογική νόσο. Αν δεν έχει εξεταστεί ποτέ, θα το στείλουμε σε έναν καρδιολόγο. Θα ζητήσουμε εξετάσεις, να δούμε πώς είναι το ζάχαρό του. Θα ρωτήσουμε το οικογενειακό ιστορικό, αν οι γονείς του είχαν σαχαρόδι διαβήτη, αν οι γονείς του υπήρχε κάποια νόσος καρδιαγγειακή. Αυτά όλα θα τα συνυπολογίσουμε για να αποφασίσουμε πάλι μαζί με τον θεραπευόμενο ποιο φάρμακο θα ξεκινήσουμε. Να τον ενημερώσουμε για τις παρενέργειες και να πούμε ότι αυτό το φάρμακο έχει αυτά τα καλά, αυτό έχει αυτά τα κακά και να αποφασίσουμε. Στις 4 εβδομάδες θεραπείας θα εκτιμήσουμε πάλι το BMI. Το έχουμε εκτιμήσει και στην αρχή και βλέπουμε πώς εξελίσσεται. Κρατάμε ένα αρχείο. Στις 8 εβδομάδες πάλι θα κάνουμε. Στις 12 εβδομάδες πάλι, κάθε 3 μήνες. Έχουμε ένα πρωτόκολλο μπροστά μας για το τι αρχεία πρέπει να κρατάμε. Και αυτό δεν το έχουμε για ακαδημαϊκούς πάλι λόγους, όπως σας είπα. Το έχουμε για λόγους περιέργειας, να δούμε αν κάποιος τα λιπίδια του αυξήθηκαν ή όχι. Το έχουμε για να προτείνουμε λύσεις. Ή να αλλάξουμε το φάρμακο, ή να προτείνουμε σε έναν άνθρωπο λύσεις αλλαγής τρόπου ζωής που θα τον φέρουν πάλι σε μια πιο υγιή κατάσταση. Ναι. Αν ο ασθενής είναι από τη μέση και αλλάξει γιατρό, δεν θα ξανακάνει τις εξετάσεις στην αρχή. Εάν τις έχει κρατήσει, τις εξετάσεις όχι. Αλλιώς μπορεί να πάει στο γιατρό του, αν ο γιατρός έχει κρατήσει το αρχείο, ο ασθενής έχει δικαίωμα να ζητήσει το αρχείο του και να το πάρει το εξετάσεων, να τις έχει δώσει δηλαδή στο γιατρό του. Όχι, δεν χρειάζεται. Και βέβαια μπορεί, αν τα κάνει σε ένα συγκεκριμένο εργαστήριο και το γνωρίζει, μπορεί πάλι να πάει, γιατί αυτά κρατιούνται μέσα σε κάποιο σκληρό δίσκο, να πάει να ζητήσουν να τα ξανακρυπώσουν. Με το όνομά του να πει, χάνονται. Κάποιους μύθους τώρα σχετικά με τη χρήση των αντιψυχωτικών. Που θα τα ακούσετε από πολλούς ανθρώπους. Κάποιοι είναι και ο λόγος που αρνούνται να πάρουν τα φάρμακα. Θα ακούσετε πολλές φορές ότι τα αντιψυχωτικά προκαλούν εθισμό. Εθίζεται κάποιος στα αντιψυχωτικά. Είναι μύθος αυτό. Τα αντιψυχωτικά φάρμακα δεν επιδρούν στις δομές του εγκεφάλου, οι οποίες, αν επιδράσει ένα φάρμακο, θα έχουμε εθισμό και εξάρτηση. Και δεν είναι σχεδιασμένα για να επιδρούν στις δομές αυτές. Θα ακούσετε την έκφραση «κάνουν τον άνθρωπο σαν ζόμπι». Αυτό μπορεί να ίσχυε, «κάνουν τον άνθρωπο σαν ζόμπι». Υπήρχαν πολλές παρενέργειες, ας το πούμε, η λέξη «ζόμπι», τις παρενέργειες ουσιαστικά, οι οποίες είπαμε ότι ήταν με τα παλιά, τα πρώτα φάρμακα και σε πολύ αυξημένες δοσολογίες. Αυτό είπαμε ότι σήμερα αντιμετωπίζουμε πάλι με τη μέγιστη επιτρεπτή δόση των φαρμάκων και σε όσο πιο μικρή δόση μπορούμε να το δώσουμε να θεραπεύσουμε κάποιον. Όποιος παίρνει τα αντιψυχωτικά τρελαίνεται. Υπάρχει αυτό. Μην πάρεις αυτό το αντιψυχωτικό, θα τρελαθείς. Αυτό πάλι είναι ένας μύθος, γιατί για να δοθεί ένα αντιψυχωτικό σε κάποιον και να χρειαστεί να ξεκινήσει την θεραπεία, σημαίνει ότι υπάρχουν κάποια συμπτώματα, τα οποία, όπως είπαμε πριν, θέλουμε να τα στοχεύσουμε και να τα θεραπεύσουμε. Και όπως είδαμε πριν, τα φάρμακα επιδρούν σε μια συγκεκριμένη περιοχή του εγκεφάλου, σε μια συγκεκριμένη ουσία. Και εκεί ασκούν το θεραπευτικό του αποτέλεσμα, άρα δεν τρελαίνουν το άτομο, και πολλοί το κάνουν να σκέφτεται πιο να μην αποσπούν την προσωπή του ερεθίσματα που δεν θα έπρεπε να την αποσπούν. Και έχει μάθει ο οργανισμός του σε ένα φάρμακο και δεν μπορεί να δεχτεί κάτι άλλο. Δεν μπορεί να δεχτεί κάτι άλλο, εννοείται ότι δεν τον θεραπεύει κάτι άλλο. Δεν τον καλύπτει. Αυτό είναι άσχετο, έχει σχέση με τη θεραπεία. Όπως δεν μπορεί να καλύψει έναν που έχει υπέρταση, δεν μπορούν να το καλύψουν όλα τα φάρμακα. Συγκεκριμένα φάρμακα το καλύπτει. Όπως είναι με όλες τις άλλες ασθένειες. Όπως κάποιος που έχει λίμωξη. Αν του δώσουμε το κάθε αντιβιωτικό μπορεί να δράσει, όχι. Ένα αντιβιωτικό συνήθως δράσει. Ή 2. Δεν μπορούμε παραπάνω. Τα αντιψυχωτικά σταματούν το μυαλό. Πάλι μιλάμε για τις πολλές ανεπιθύμητες παρενέργειες που είχαν τα παλιά φάρμακα, πολύ μεγάλες δόσεις των φαρμάκων. Θα σας δώσω το λόγο σε ένα λεπτάκι, να πω και το παρακάτω. Όποιος παίρνει αντιψυχωτικά δεν μπορεί να κάνει οικογένεια και να δουλέψει. Άλλος ένας μύθος, ο οποίος από την εποχή της αποασυλοποίησης
έχει και πλέον και με τα καινούργια, τα άτυπα αντιψυχωτικά, έχει καταρριφθεί πάρα πολλοί άνθρωποι σήμερα που δεν το γνωρίζουμε, γιατί δεν έχουμε καμία ταμπέλα στο κεφάλι τους. Παίρνουν αντιψυχωτικά σε κάποια δοσολογία που είναι θεραπευτική για αυτούς και μπορούν να κάνουν οικογένεια και βέβαια μπορούν να πηγαίνουν κάθε μέρα στη δουλειά τους και να μην αντιλαμβάνεται κανένας τι συμβαίνει. Πείτε μου, ναι. Διάβασα σε κάποιο εκτεταμένο άρθρο της ψυχιατρικής εταιρείας ότι μπορεί να μην είναι ακριβώς έτσι, αλλά μπορούν να μειώνουν τη μάζα του εγκεφάλου, που αυτό μπορεί να έχει επίδραση στη γνωστική του δύναμη του ανθρώπου, ότι κάποια μπορεί να μειώνουν περισσότερο τη μάζα, κάποια να τη μειώνουν λιγότερο, κάποια μπορεί να ασκούν μια προστασία καλύτερη, αλλά πάντως το βλέπω λίγο οροποιημένο εδώ. Δεν είναι αποδεδειγμένο. Η αλήθεια είναι αυτή που σας λέω. Δεν σταματούν όλα. Γιατί αν το σταματούσαν, οι άνθρωποι δεν θα μπορούσαν να δεν λέμε ότι το σταματούν, αλλά αποκλείεται βλαπτική επίδραση σε κάποιο επίπεδο. Δεν την αποκλείω. Σε υψηλές δοσολογίες δεν την αποκλείω. Όχι. Θεωρώ ότι πρέπει να είναι υψηλές δοσολογίες για να συμβεί αυτό που λέτε. Τα αποτελέσματα, μισό λεπτό για να τα αποτελέσματα στις έρευνες για τον όγκο του εγκεφάλου και την επίδραση των φαρμάκων είναι αντικρουόμενα. Δεν έχουμε καταλήξει σε κάποιο συμπέρασμα. Γιατί όπως είπατε κι εσείς, αλλού φαίνεται ότι μειώνουν, αλλού φαίνεται ότι αυξάνουν, αλλού φαίνεται ότι είναι ουδέτερα. Άρα δεν ξέρουμε τελικά αν είναι το φάρμακο, αν είναι ο ίδιος ο άνθρωπος, αν είναι η νόσος, αν είναι η φυσιολογική γύρανση, αν είναι πάρα πολλά πράγματα. Το πρόβλημα, συγγνώμη, το δεν πρόβλημα είναι ότι στα δύσκολα πάντα δεν είναι ικανοποιητικές οι απαντήσεις στα δύσκολα σημεία. Δεν έχουμε τις απαντήσεις. Δεν τις έχουμε. Δηλαδή ο εγκέφαλος είναι ακόμα ένα μυστήριο σε πολύ μεγάλο βαθμό. Αυτή είναι η αλήθεια. Και όποιος πει κάτι αντίθετο είναι το λιγότερο. Δεν ξέρω πώς να το πω. Ψεύτης της Αλβάνης, ας το πούμε. Δεν έχουμε τις απαντήσεις. Όχι. Έχουμε σε πολύ συγκεκριμένα ζητήματα τις απαντήσεις. Και είναι τίμιο να λέμε ότι κάποια πράγματα δεν τα γνωρίζουμε. Όχι μόνο αυτό, νομίζω πρέπει να τα βάλουμε στη ζυγαριά. Όταν μιλάμε για φαρμακευτική αγωγή, βλέπουμε τι μπορεί να περιορίσει, πού μπορεί να βοηθήσει. Πάντα υπάρχουν παρενέργειες. Και ακόμη και στη λίστα που έβαλε προηγουμένως, πολλές φορές βλέπουμε ότι υπάρχει μία δοσοεξαρτώμενη όταν έχουμε παράδειγμα επιλεκτικές κρίσεις. Όταν αυτό όμως βοηθάει σε άλλα, όταν βοηθάει ο άνθρωπος να γίνει λειτουργικός, πριν 50-100 χρόνια όλοι ήταν δεμένοι μέσα στα άσυλα. Το να μπορέσουμε να βγάλουμε τους ανθρώπους έξω και να τους κάνουμε λειτουργικούς είναι πιο σημαντικό από το να έχει μια επιλεκτική κρίση ή κάτι άλλο. Τα αρνητικά που λέτε υπάρχουν. Αλλά τα βάζουμε σε μια ζυγαριά και ζυγίζουμε τα ωφέλη και τα υπόλοιπα. Δηλαδή μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Ναι, σχετικά με την τεκνοποίηση. Μπορεί μια γυναίκα να παίρνει, ειδικά στο πρώτο τρίμηνο της κίνησης, να παίρνει αντιψυχωσικά και να είναι όλα καλά και όλα ωραία? Όχι, δεν μπορεί να είναι όλα καλά. Είναι πολύ χρήσιμη η παρατήρηση. Βέβαια, η τεκνοποίηση σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ένα μεγάλο θέμα. Είναι μόνο το θέμα παρουσίασης και εκκοίηση και αντιψυχωτικά δηλαδή. Στις περιπτώσεις αυτές συστήνουμε να υπάρχει πάρα πολύ καλή συνεργασία με το θεράποντα γιατρό που δίνει το φάρμακο και η εγκυμοσύνη να είναι προγραμματισμένη, έτσι ώστε να υπάρχουν οι καλύτερες δυνατές συνθήκες, η γυναίκα να μην βρίσκεται κάτω από καταστάσεις στρες, να υπάρξει μια σωστή μείωση της δοσολογίας, αν είναι δυνατόν έστω και διακοπή για μικρό χρονικό διάστημα, υπό πολύ στενή παρακολούθηση και φροντίδα, ώστε να έχουμε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Τα προβλήματα που αναφέρεις είναι τα περισσότερα στις ανεκθύμητες κοίησεις, αυτές που δεν είναι προγραμματισμένες. Και βέβαια εκεί δεν υπάρχει παρακολούθηση. Είτε δεν υπάρχει ο γιατρός, είτε είναι πολύ μακριά, είτε για κάποιους λόγους δεν. Ναι. Για αυτό που λέτε, γιατί κάνουμε σε ζώνη, είναι πολύ γενικό. Κάποια από τα αντιψυχωτικά, ας πούμε, μπορεί κάποιοι να το κάνουν να κοιμάται παραπάνω ώρες, να ξυπνάει, το πρωί και να είναι, υπάρχουν και παρόμοια. Υπάρχουν, αλλά πάλι, εγώ το έγραψα γιατί το λέει, είναι η μύθη που θα τους ακούσει κάποιος από τους ανθρώπους που δεν γνωρίζουν καν. Ναι. Πάλι όταν τα φάρμακα δίνονται στη λάθος δοσολογία για έναν άνθρωπο και για το βάρος σώματός του,
Μπορεί να έχουμε τέτοιες Αυτό μπορεί να φτιαχτεί η δοσολογία ώστε να μην συμβαίνει. Ακριβώς, ακριβώς. Και κάτι άλλο, μας κάνει σαν ερώτηση, γιατί εγώ αυτό που νομίζω για τα αντιπληκτικά φάρμακα, τύπου, ποιο ήταν το πιο γνωστό το αντιπληκτικό που ήταν μεγάλο hit. Το παλιό, το αναφρανί δηλαδή. Όχι, το Prozac. Ένα από τα χαρακτηριστικά που έχουν αυτά τα φάρμακα είναι ότι κάνουν το συναίσθημα, κάνουν τους ανθρώπους να νιώθουν το συναίσθημα, ότι είναι άσχημα πράγματα. Λίγο πιο διάφορο. Τους κάνουν διάφορους. Που είναι, ας πούμε, δεν θέλω να το πάω στο λάθος, κάποιοι λένε ότι κάνουν κάποιους ανθρώπους να έχουν τα χαρακτηριστικά των κοινωνιοπαθών, να μην έχουν πια συνείδηση, διότι τίποτα πια δεν τους ταράζει. Καλά, μπορεί να το λένε, είναι και αυτός ένας μύθος. Και επειδή τα αντιψυχωτικά κάποιες φορές δίνονται μαζί ή σαν αντιψυχωτικά είναι το προκαλούν αυτό και τα αντιψυχωτικά κάνουν το σύστημα. Θα έλεγα. Ή έχουν απλά συναίσθημα και αυτά απλά κάνουν τον άνθρωπο να